πλημμύρισε η Θεσσαλονίκη πριν λίγες ημέρες και πιο συγκεκριμένα το λιμάνι της με αμερικανικό στρατιωτικό εξοπλισμό που κατέφθασε απευθείας από τις ΗΠΑ και ο οποίος θα κατευθυνθεί προς τις χώρες της κεντρικής και ανατολικής Ευρώπης στο πλαίσιο της επιχείρησης Atlantic Resolve, μιας εναλλασσόμενης κάθε 9 μήνες ανάπτυξης αμερικανικών στρατιωτικών δυνάμεων που συμβάλλει στην ασφάλεια της Ευρώπης και στο συμμαχικό πνεύμα των χωρών που συμμετέχουν στο ΝΑΤΟ. Βέβαια, έχουμε συνηθίσει το λιμάνι που απασχολεί συνεχώς την επικαιρότητα με τις μετακινήσεις των αμερικανικών δυνάμεων να είναι της Αλεξανδρούπολης. Αλλά να που και η Θεσσαλονίκη λαμβάνει ενεργά μέρος στο αποκαλούμενο rotation των Αμερικανών, δηλαδή στην εναλλαγή, στην αντικατάστασή τους με ξεκούραστο ανθρώπινο δυναμικό και πλήρες λειτουργικό και ελεγμένο στρατιωτικό εξοπλισμό. Και αν και αναμέναμε αυτές τις ημέρες για να δούμε κάποιο βίντεο να αναρτάται από το Αμερικανικό Πεντάγωνο, τελικά, πολύ πιθανόν λόγω του πολέμου στην Ουκρανία και της μεγάλης γεωπολιτικής έντασης με τη Ρωσία, οι αμερικανικές δυνάμεις δημοσιοποίησαν μόνο μία φωτογραφία που τη βλέπουμε αυτή τη στιγμή και στην οποία φαίνεται να αποβιβάζεται από ένα μεταγωγικό πλοίο ένα επιθετικό ελικόπτερο AH-64E Apache, ενώ στο συνοδευτικό κείμενο αναφέρεται πως αυτοί που το ξεφορτώνουν είναι άνδρες της 3ης ταξιαρχίας μάχης της αεροπορίας, της 3ης μεραρχίας πεζικού. Ξεκίνησε λοιπόν το νέο rotation των αμερικανικών δυνάμεων και προφανώς θα δούμε και πολλά ακόμα πλοία να καταφτάνουν σε ελληνικά λιμάνια για να φέρουν αλλά και να πάρουν πίσω στις ΗΠΑ στρατιώτες και στρατιωτικό εξοπλισμό, καθώς η Ελλάδα αποτελεί πλέον έναν από τους βασικότερους κόμβους μεταφοράς τους, αναβαθμίζοντας έτσι την γεωπολιτική της υπόσταση στην νοτιοανατολική Μεσόγειο, αλλά δημιουργώντας ταυτόχρονα ενόχληση στη Ρωσία που βλέπει πολλές από αυτές τις δυνάμεις που καταφτάνουν να εγκαθίσταται πολύ κοντά στα σύνορά της. Ειδικά μάλιστα τώρα που τα πιόνια που βρίσκονται στη γεωπολιτική σκακέρα λαμβάνουν νέες θέσεις.